Ο κύριος Στέφανος Χατζημανόλης, υπεύθυνος του τουριστικού γραφείου Silver Star Holidays, που φέτος έχει αναλάβει μια πρωτοβουλία για να κινηθεί ο κόσμος προς την περιοχή της Πρέβεζας. Να μας πείτε καταρχήν πώς αναλάβατε αυτή την πρωτοβουλία και πόσο εύκολο πλέον είναι να φτάσει κάποιος με την Εγνατία Οδό και με τα μέσα που διαθέτει η Βόρεια Ελλάδα στο Ιόνιο, στη Πρέβεζα, στη Λευκάδα. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τη δυνατότητα που μας δίνετε να προβάλλουμε κάτι τόσο σημαντικό. Να πω αρχικά ότι όλο αυτό είναι μια πάρα πολύ δυνατή πρωτοβουλία του μεγαλύτερου τουριστικού οργανισμού της Ελλάδας, που είναι το Manesis Travel της Αθήνας, όπου πραγματικά μας τιμάει με το γεγονός ότι μας δίνει τη δυνατότητα σε όλη τη Βόρεια Ελλάδα να αντιπροσωπεύσουμε αυτό το προϊόν. Είναι ένα προϊόν εξαιρετικό. Πρόκειται για την πάρα πολύ γνωστή περιοχή της Πρέβεζας. Βρισκόμαστε στην γαστροσικιά της Πρέβεζας, σε μια πανέμορφη παραλία, και είμαστε στο Sunset Preveza Beach Hotel, όπου έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε τις διακοπές μας φέτος το καλοκαίρι σε εκπληκτικά ποιοτικά χαρακτηριστικά με ιδιαίτερα χαμηλές τιμές. Είναι αυτό το σημαντικό, το ότι ο Έλληνας, αλλά πέρσι τουλάχιστον δεν το βοηθούσαν τα οικονομικά του, να το πω έτσι απλά. Φέτος βλέπουμε ότι σε πολύ χαμηλές τιμές, από 210 ευρώ το άτομο την εβδομάδα, μπορεί να πάει σε ένα χώρο το οποίο θα έχει πληρωμένα τα πάντα. Φαγητά, ποτά, τα πάντα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εμείς ως τουριστικοί πράκτορες, και νομίζω ότι αυτή είναι η ευθύνη που έχουμε έναντι του κοινού, έναντι των επισκεπτών μας, είναι να μπορέσουμε να βρούμε ένα πάρα πολύ ικανοποιητικό προϊόν, το οποίο να συνδυάζει και Ελλάδα, γιατί πρέπει να βοηθήσουμε και τους συναδέλφους μας και τους ξενοδόχους να μπορούν να ανταποκριθούν στα χαρακτηριστικά και των υποχρεώσεων κλπ. Απλά το πιο σημαντικό είναι ότι δεν έπρεπε να το κάνουμε αυτό παγιδεύοντας τον κόσμο σε κακές προσφορές. Έπρεπε δηλαδή, πολύ σημαντικό, να γνωρίζει ο κόσμος, πρέπει να πάρει ποιότητα. Εδώ λοιπόν είναι το κέριο σημείο. Εδώ συνδυάζεται η ποιότητα με πάρα πολύ χαμηλές τιμές. Δηλαδή, θέλω να σας δώσω ένα παράδειγμα το οποίο αναφέρατε. Μπορεί το άτομο να πληρώσει μόνο 210 ευρώ, να έρθει εδώ 6 μέρες και να είναι τα πάντα πληρωμένα. Και θέλω να επιμείνω σε αυτό, να είναι τα πάντα πληρωμένα. Το πρωινό. Μέχρι και τα αλκοολούχα ποτά. Συγγνώμη, σας διακόπτω. Δηλαδή, γιατί κάποιοι δίνουν προσφορές χωρίς τα ποτά, όχι εξτρά αυτό, όχι εξτρά εκείνο. Εδώ μιλάμε για πρωί, μεσημέρι, βράδυ, φαγητό. Τα πάντα. Εδώ μιλάμε για μια πολύ ολοκληρωμένη πρόταση σε ένα άρτιο περιβάλλον, συνδυάζοντας πρωινό, μεσημεριανό, βραδινό, την κατανάλωση των ποτών, αλκοολούχα και μη, τη δυνατότητα να μπορέσει, όπως όλοι οι Έλληνες θέλουν να κάνουν, να πιούν το καφεδάκι τους σε συγκεκριμένες ώρες της ημέρας, χωρίς να χρειάζεται να πληρώσουν υπέρογκα ποσά, τη δυνατότητα τα παιδιά να έχουν τη δυνατότητα να έχουν χώρους με Έλληνες παιδαγωγούς, έτσι ώστε να μπορούν να κινηθούν ευχάριστα σε αυτούς. Γενικά το περιβάλλον είναι έξοχο πραγματικά. Απλά πρέπει να καλύψουμε και την αιώνια ελληνική ανάγκη, η οποία είναι η μη έγκυρη κράτηση. Δηλαδή, ξέρετε, τα καταφέραμε όλα, εκεί δεν μπορούμε να νικήσουμε αυτή τη δυνατότητα. Θέλω να πιστεύω ότι αν και μπήκαμε στον Ιούνιο σήμερα, ο κόσμος θα κινηθεί γρήγορα, με τη δική σας τη βοήθεια, ενημερώνοντας δηλαδή τον κόσμο, να μπορέσει μέσω του γραφείου μας, μέσω της εταιρείας μας, να κάνει έγκαιρα τις κρατήσεις του και για Ιούλιο και για Αύγουστο και το καθεξής. Αφενός ο Έλληνας είναι από κάποιες κακές εμπειρίες που δικαιολογημένα, ας πούμε, είναι υποψιασμένος και φοβάται το παραμικρό. Όταν ακούει κάποιες προσφορές μπορεί να είναι λίγο δύσπιστος. Να σταθούμε λίγο στο πόσο σημαντικό είναι το να αποκτήσει ξανά το ενδιαφέρον, έτσι, και την εμπιστοσύνη του κοινού όλος ο τουριστικός κλάδος. Και αφετέρου να ρωτήσω αν ο Έλληνας έχει μάθει σε αυτό που λέμε all inclusive, το ότι μπαίνω σε ένα ξενοδοχείο και έχω όλα μου τα γεύματα μέσα, όλα μου τα ποτά, μπαίνω και κάνω διακοπές. Θέσατε δύο πάρα πολύ σημαντικά σημεία στην κουβέντα σας. Το πρώτο είναι αν έχει μάθει ο Έλληνας το all inclusive. Όχι, δεν έχει μάθει ο Έλληνας το all inclusive, και αυτό είναι το δύσκολο σημείο για μας. Γιατί παράγουμε ένα προϊόν, θέλουμε να το προωθήσουμε, είναι άρτιο, αλλά πρέπει να εκπαιδεύσουμε και τον κόσμο. Αυτό είναι το πρώτο χαρακτηριστικό. Και νομίζω ότι είμαστε σε αυτή τη δυνατότητα τώρα. Την έχουμε αυτή τη δυνατότητα με τη δική σας τη βοήθεια. Το δεύτερο κομμάτι είναι ότι όντως το κακό στο δικό μας κλάδο των τουριστικών γραφείων προήλθε από κακούς συναδέλφους, οι οποίοι δυστυχώς έδωσαν κακά προϊόντα. Αλλά όπως σε κάθε κλάδο υπάρχουν κακοί συνάδελφοι, κακοί επαγγελματίες, έτσι και στο δικό μας. Δεν νομίζω ότι πρέπει να χρειαστεί να πούμε παραπάνω για αυτό το κομμάτι. Απλά θέλω να πω ότι σε εμάς πολύ τίμια, πάρα πολύ σωστά, έχει χωριστεί η περίοδος του καλοκαιριού σε τρία κομμάτια. Είναι η πρώτη περίοδος, η οποία νομίζω είναι απόλυτα αντικειμενικό να πάρει κανείς ένα πολύ ικανοποιητικό προϊόν σε αρκετά χαμηλή τιμή, η τιμή των 210 ευρώ για 6 μέρες, και αναφέρεται μέχρι τις 15 Ιουλίου ή μετά τα τέλη του Αυγούστου.
Υπάρχει μια δεύτερη περίοδος, την οποία ονομάζουμε εμείς μέση, και υπάρχει μια τρίτη περίοδος, την οποία ονομάζουμε υψηλή, η οποία ουσιαστικά είναι οι 2 εβδομάδες του Αυγούστου. Στην πιο ακριβή περίοδο δεν θα ξεπεράσει στις 6 μέρες πάντα τα 350 ευρώ. Δεν νομίζω για ένα ζευγάρι να έχει τη δυνατότητα να δώσει ο κάθε ενήλικας αυτό το ποσό, έχοντας υπόψη σας ότι το παιδί μέχρι 12 χρονών είναι δωρεάν. Οπότε αυτό νομίζω είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και επειδή είστε και αντιπρόεδρος της Ένωσης Τουριστικών Πρακτόρων Μακεδονίας Θράκης, αντιπροσωπεύετε ένα πολύ μεγάλο κλάδο που αναμένεται να είναι το σωσίβιό μας και η αρχή της ανάκαμψης, όπως λέμε φέτος. Θα ήθελα να σας ρωτήσω λοιπόν και με αυτή την ιδιότητα, είστε αισιόδοξοι ότι ο τουρισμός μας φέτος το καλοκαίρι θα πάει καλά? Και ο εσωτερικός τουρισμός, ο Έλληνας που τα προηγούμενα χρόνια δεινοπάθησε, ας το πούμε έτσι, με όλες τις περικοπές των μισθών και όλα αυτά, πιστεύετε ότι θα ανακάμψουμε και θα μπορέσει και ο Έλληνας να κάνει διακοπές φέτος? Για να ανακάμψει ο εσωτερικός τουρισμός χρειάζονται τέτοιου είδους κινήσεις. Χρειάζεται δηλαδή άριστη συνεργασία των ξενοδόχων με τους τουριστικούς πράκτορες. Δεν γίνεται να ανακάμψει ο εσωτερικός τουρισμός αν δεν υπάρχουν, προσοχή όμως, άρτιες και προς όφελος του καταναλωτή, του επισκέπτη συνεργασίες. Αυτό είναι το πρώτο κομμάτι. Το δεύτερο κομμάτι που αφορά τον τουρισμό που έρχεται από το εξωτερικό στην Ελλάδα, ναι, όλοι είμαστε αισιόδοξοι, αλλά ξαφνικά. Παρακαλώ πάρα πολύ να γίνει αυτό γνωστό στον κόσμο, ότι δεν γίναμε ξαφνικά, δεν λύσαμε με μια όλα τα προβλήματά μας. Νομίζω ότι το τελευταίο χρονικό διάστημα έχει γίνει πάρα πολύ συζήτηση. Κατά την ταπεινή μου άποψη, είναι καλό να χαίρεται κανείς ότι τα πράγματα πάνε καλά, αλλά νομίζω ότι έχει ξεφύγει. Δηλαδή υπάρχει μια υπερβολική αισιοδοξία, υπάρχει νομίζω πλέον υπερφύελες οι εκτιμήσεις που γίνονται, θέλει πάρα πολύ δουλειά. Ελπίζω να είμαστε στην ίδια θέση με αυτή την αισιόδοξη τον τόνο που έχουμε στην κουβέντα μας και στα τέλη του Οκτώβρη. Μέχρι τότε όμως θέλει πολύ δουλειά. Να ευχηθώ εγώ να πάει καλά ο τουρισμός φέτος το καλοκαίρι, να μπορέσουν και οι Έλληνες να κάνουν τις διακοπές που δικαιούνται και που θέλουν να κάνουν σε πολύ χαμηλές τιμές, και είναι πολύ σημαντικό όλη αυτή η συνεργασία των τουριστικών γραφείων με τα ξενοδοχεία, με τις ναυτιλιακές και ακτοπλοϊκές εταιρείες, όλος ο κλάδος να συνεργαστεί ώστε να βοηθηθεί και ο Έλληνας να πάρει σε χαμηλές τιμές ένα προϊόν που ίσως οι ξένοι το παίρνανε σε πολύ χαμηλότερες στο παρελθόν. Ουσιαστικά αυτό που γίνεται, και πολύ σωστά το θέσατε από το τέλος της παρατήρησής σας, αυτή τη στιγμή εμείς ως μια σχέση ξενοδόχων και τουριστικών πρακτόρων δίνουμε τη δυνατότητα στον Έλληνα επισκέπτη μας να πάρει τις τιμές των ξένων που είχαν μέχρι πρότινος. Νομίζω ότι ήταν η αρχή να γίνει κάτι τέτοιο. Αν θα γίνει άρτια και αν ακολουθήσει ο κόσμος, νομίζω ότι πλέον θα είναι μια μόνιμη κατάσταση που θα επικρατήσει και τα επόμενα χρόνια. Απλά να παρακαλέσω πολύ ότι για να γίνει αυτό πρέπει να αντιληφθούμε όλοι ότι δεν γίνεται να κλείνει ο μέσος Έλληνας ταξιδιώτης την τελευταία ακριβώς στιγμή. Νομίζω είναι πάρα πολύ δύσκολο. Απ' την άλλη, αφού σας ευχαριστήσω για μια ακόμη φορά, θέλω να σας πω ότι αυτή η περιοχή δεν συνδυάζει μόνο ένα πάρα πολύ όμορφο ξενοδοχείο σε μια πολύ ωραία παραλία με ωραίες εγκαταστάσεις και πάρα πολύ καλό φαγητό για Έλληνες, μαγειρεμένο από Έλληνες σεφ και με ελληνικό προσωπικό. Εκτός από αυτά, πρέπει να ξέρετε ότι η ευρύτερη περιοχή έχει συγκλονιστικά σημεία αναφοράς. Τι να πρωτοπεί κανείς? Να μιλήσει για την Πρέβεζα, για την Πάργα, για τον Αχελό, να μιλήσει για τους Παξούς, να μιλήσει για τα Σίβωτα, να μιλήσει για τις πύλες του Αχέροντα. Έχει τα πάντα που μπορούν να συνδυάσουν και νεανικές και οικογενειακές και γενικές διακοπές. Σας περιμένουμε.